στο καθεστώς αυτό της 4ης Αυγούστου ο εργατοϊπαλληλικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος. Όχι μονάχα για τα κοινωνικά μεταρρυθμίσεις, τις οποίες επέφερε η μεταβολή αυτή, αλλά και διότι η τύχη του, ο αγώνης περί της τύχης του υπήρξε η αφορμή ένεκα της οποίας εξεράγει η μεταβολή της 4ης Αυγούστου. Ελληνικέ λαέ, σήμερα τα χαράματα στις 3 η ώρα, ο Ιταλός πρέσβης μου ζήτησε να τους παραδώσω τη γη μας. Μου είπε ακόμα πως αν δεν το κάνω, τα Ιταλικά στρατεύματα θα μας επιτεθούν στις 6 το πρωί. Ας αποδείξουμε πως είμαστε πράγματι άξιοι των προγόνων μας και της ελευθερίας που μας εξασφάλισαν. Είδαμε που είχε πέσει η βασιλεία, η σκία, η πατρίς, η οικογένεια και τα πάντα. Πάση το ιδανικό και το ιδανικό είναι ένα. Ελλάς Ελλήνων χριστιανών. Εγώ ακραδάντως ότι το μέλλον της Ελλάδος θα είναι λαμπρόν, διότι πιστεύω στην αδιατάρακτον συνέχεια των υψηλών αρετών του ελληνικού λαού ανά τα διαφόρους φάσεις της ιστορίας του. Υπέρ του συμβόλου της ελληνικής ενότητος, υπέρ του βασιλέως της Ελλάδος, ζήτω η μία και αδιαρετός Ελλάς. Γνωρίζω το επιτελείο των παλαιοπολιτικών και ορισμένων άλλων, οι οποίοι κατεύθυναν την ενέργεια και εάν γιατί θα τους συντρίψω την δημοσία τάξη και την γαλήνη του ελληνικού λαού, εγώ θα την προασπίσω και θα την προασπίσω προϊαντήποτε θυσία. Ο αγώνας είναι για την ελευθερία και την τιμή μας.